Ποιο κομμάτι μας έπαιξες? Που να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου. Που να είναι τέτοια ώρα η αγάπη μου. Είναι από τα αγαπημένα σου προφανώς. Ναι. Πώς σε λένε? Νίκος. Τι ηλικία έχεις, Νίκο? 17,5. Έμαθες μόνος σου, πήγες σε κάποια σχολή, είσαι αυτοδίδακτος? Όχι, το κλαρίνο το έμαθα μόνος μου. Είχε ο πατέρας μου το κλαρίνο και το έμαθα μόνος μου. Έπαιζα έτσι, ασχολιόμαι για να το μάθω. Από ποια ηλικία παίζεις? Από 14 χρονών. Πάντως είναι δύσκολο τώρα να βγάζεις ψωμί, ναι, όντας μουσικός, έτσι δεν είναι? Είναι δύσκολο πολύ να βγάλεις. Παίζεις κάπου σε πανηγύρια, σε γάμους? Πάω με τον πατέρα μου στα πανηγύρια, αλλά πιο πολύ πάω στα μαγαζιά έτσι, βγαίνω έξω. Βγαίνει το μεροκάματο? Βγαίνει, εντάξει. Δίνει ο κόσμος? Δίνει. Μερικοί δίνουν, μερικοί δεν δίνουν. Τι να κάνουμε. Πόσες ώρες προπονείσαι, παίζεις την ημέρα για να φτάσεις εκεί που θέλεις? Ξεκινάω από τις 10, δηλαδή 10:30 μέχρι 1:30 σταματάω. Και θέλει δυνατά πνευμόνια. Ναι, θες. Είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Ποιον θα ήθελες να μοιάσεις? Ποιον σολίστα του κλαρίνου θα ήθελες να μοιάσεις? Στο Σαλέα ήθελα να μοιάσω. Στο Σαλέα, ο οποίος είναι κορυφαίος, έτσι. Είναι πολύ ωραίος. Πόσο στοιχίζει το κλαρίνο? Είναι... Ανάλογα το κλαρίνο 150 ευρώ, 200. Εσύ που το έχεις φτιάξει? Αυτό είναι από τον πατέρα μου, το πήρα, το έδωσε για μένα ο πατέρας μου. Πόσα χρόνια το έχει ο πατέρας σου? Το έχει 10 χρόνια και είναι πολύ παλιό αυτό το κλαρίνο. 10 χρόνια, πάντως είναι κλαρίνο επαγγελματία. Ναι. Και σου το έκανε δώρο δηλαδή για Ναι, να μου συνεχίσεις. για να το μάθω, το έδωσε σε μένα για να το μάθω. Αξίζει να μάθει κάποιο παιδί σήμερα κλαρίνο? Αξίζει ο κόπος? Πώς δεν αξίζει, πολύ ωραίο να αξίζει. Η μουσική είναι το καλύτερο πράγμα. Πολύ ωραίο. Τι σου λένε οι φίλοι σου? Μου λένε πώς έμαθες αυτό το κλαρίνο, δηλαδή πώς έκατζες και το έμαθες. Ναι. Τι τους λες εσύ? Έκατσα, λέω, μια μέρα πήρα το κλαρίνο, λέω, από τον πατέρα μου, το έδωσε. Ναι. Και... Πάντως σου ευχόμαστε να γίνεις ο νέος Σαλέας. Ναι. Γιατί είσαι νέος ακόμη, 17, από ό,τι είδα παίζεις πολύ όμορφα. Και όσο προπονείσαι περισσότερο, όσο παίζεις, τόσο καλύτερος θα γίνεσαι. Μαθαίνω πιο πολλά τραγουδία κιόλας. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.